Είμαστε στην Αυστραλία, στην άλλη άκρη του κόσμου, και τι καλύτερα από το να ξεκινήσουμε αυτή την εμπειρία οδηγώντας σε ένα από τους πιο θρυλικούς δρόμους στον κόσμο, το Great Ocean Road. Μαζί μου για αυτή τη διαδρομή έχω μια Mustang GT του 2020, Shelby Heritage Edition, η οποία έχει και την ταχύτητα και την ιστορία, αλλά και το στυλ για αυτή τη διαδρομή. Είναι η πρώτη φορά που κάνω εγώ αυτή τη διαδρομή, πρώτη φορά δεξιοτήμονο, δεν ξέρω τι να περιμένω, αλλά πάμε μαζί να εξερευνήσουμε. Great Ocean Road, λοιπόν. Πρόκειται για ένα δρόμο περίπου 240 χιλιόμετρων στη Νότια Αυστραλία, κοντά στη Μελβούρνη, ο οποίος στήθηκε τη δεκαετία του 1930 για να τιμήσουν τους στρατιώτες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Πρόκειται για τον μεγαλύτερο πολεμικό μνημειακό δρόμο του κόσμου και διασχίζει θάλασσες, παραλίες, βουνά, κορυφές, ακόμα και δάση. Έχοντας οδηγήσει πολλούς δρόμους στην Ευρώπη, έρχεται αυτόματα η σύγκριση με ποιο δρόμο μοιάζει. Μοιάζει περισσότερο με κάποιο pass στην Ελβετία, σαν το Stelvio Pass. Μοιάζει με κάποιο δρόμο παραθαλάσσιο στην Ιταλία, όπως ο δρόμος στην ακτή Αμάλφη. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει μια κύρια διαφορά με αυτούς τους δρόμους. Είναι διαφορά κλίμακας. Εδώ όλα είναι μεγαλύτερα. Τα αμάξια είναι μεγαλύτερα, οι δρόμοι είναι μεγαλύτεροι, τα δέντρα, η φύση είναι μεγαλύτερη, πιο άγρια, και αυτό σου δίνει ένα αίσθημα ελευθερίας μεγαλύτερο. Δεν είσαι ο πρωταγωνιστής απαραίτητα στους δρόμους, καθώς είσαι πολύ μικρό συγκριτικά με αυτό, αλλά νιώθεις πραγματικά ότι είσαι μέρος μιας ταινίας. Ας μιλήσουμε και λίγο για το αυτοκίνητο, λοιπόν. Πρόκειται για ένα Mustang GT του 2020. Είναι η Shelby Heritage Edition, η οποία φτιάχτηκε για να τιμήσει τον Carroll Shelby, ο οποίος στη δεκαετία του 60 έπαιρνε τις Mustang και τις βελτίωνε έτσι ώστε να γίνουν ο φόβος και ο τρόμος τόσο και στον δρόμο, αλλά και στις πίστες. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο κάτω από το καπό έχει ένα V8 κινητήρα 5 λίτρων που αποδίδει περισσότερα από 450 άλογα. Και ο ήχος του είναι μοναδικός. Ας τον ακούσουμε λίγο. Γενικά όλες οι λεπτομέρειες του αυτοκινήτου, από τις χρυσές 19 ριζάντες μέχρι τα μπρέμπο φρένα, τα χρυσά στράις μπροστά και πίσω, με το που το βλέπεις καταλαβαίνεις ότι είναι ένα απλό καθημερινό αυτοκίνητο. Και γενικά από τη στιγμή που ανοίξεις το γκάζι, καταλαβαίνεις ότι έχεις ένα πραγματικό θηρίο κάτω από τα πόδια σου. Στις πιο χαμηλές στροφές δεν είναι εντυπωσιακό. Δηλαδή με το που οδηγείς το αυτοκίνητο καταλαβαίνεις ότι δεν ενθουσιάζεσαι με τη μία, αλλά με το που ανοίξεις το γκάζι πραγματικά μεταμορφώνεται σε ένα πραγματικό θηρίο, το οποίο προσπαθείς απλά να το τυθασεύσεις όσο καλύτερα μπορείς. Για αυτό το αμάξι. Οι μεγάλες, οι ανοιχτές ευθείες, οι ανοιχτοί δρόμοι, οι κλειστές στροφές, η αλλαγή υψομέτρου είναι το απόλυτο τεστ για αυτό το κινητήρα.
παράπονο που έχω είναι ότι έχει ο δρόμος αρκετά μπαλώματα και αρκετά μέρη όπως κάνουν έργα και δυστυχώς δεν μπορείς να απολαύσεις αυτό το δρόμο στο 100%, αλλά και πάλι νομίζω είναι ένας υπέροχος δρόμος που μπορείς να δημιουργήσεις εμπειρίες και αναμνήσεις. Η ανάρτηση είναι αλήθεια πως με έχει εντυπωσιάσει. Για αμερικάνικο αμάξι είναι αλήθεια πως δεν το περίμενα. Το αμάξι με αρκετά χιλιόμετρα μπαίνει σε κλειστές στροφές χωρίς κάτι περίεργο, χωρίς κάτι που δεν περιμένεις και γενικά η πίσω κίνηση όταν κουβαλάς και τόσα άλογα μαζί σου είναι πάντα απολαυστική. Το πιο απολαυστικό στην οδήγηση στην Αυστραλία είναι ο συνδυασμός της απόλυτης ελευθερίας που σου δίνουν αυτοί οι δρόμοι με τα απίστευτα τοπία που βλέπεις μπροστά σου. Από τη μία έχει συνήθως τουλάχιστον ανοιχτούς δρόμους χωρίς κίνηση που απλά μπορείς να πας όσο θέλεις και όπως θέλεις και να το απολαύσεις, και από την άλλη έχεις ωκεανούς, βουνά, δάση, τα οποία συνθέτουν το απόλυτο τοπίο για μια υπέροχη βόλτα. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν και τα ευτράπελα. Εδώ τα αμάξια είναι δεξιοτήμωνα, οπότε οδηγούμε από την ανάποδη πλευρά από ό,τι στην Ευρώπη και οι ταχύτητες είναι από την ανάποδη πλευρά και περιττώ να πω πόσες φορές έχω ανοίξει τους γυαλοκαθαριστήρες μου ώστε να στρίψω δεξιά ή αριστερά. Αλλά είναι κάτι το οποίο μετά από λίγες ώρες οδήγησης συνηθίζεται και δεν έχεις κανένα άλλο πρόβλημα. Το ακόμα πιο απίστευτο στην οδήγηση στην Αυστραλία είναι η άγρια ζωή. Ανά πάσα στιγμή μπροστά μας μπορεί να πεταχτεί κάποιο κακουρό, κάποιο κοάλα, να δεις κάποιο πουλί που δεν έχεις ξαναδεί ποτέ στη ζωή σου. Ενώ αντίστοιχα στην Ευρώπη μπορεί να δούμε ένα σκύλο, μια γάτα, στην καλύτερη περίπτωση μια λεπού ή κάτι παρόμοιο. Αλλά αυτό που μπορώ να πω με σιγουριά είναι ότι πραγματικά η κάθε στροφή είναι διαφορετική, ο κάθε δρόμος είναι διαφορετικός. Παίρνεις μια στροφή και απλά περιμένεις να δεις τι τοπίο έρχεται μπροστά σου. Φτάνοντας προς το τέλος της διαδρομής μας, ξεκινώντας από το Lorne και φτάνοντας στο Apollo Bay, μπορώ να πω ότι είμαι πραγματικά γεμάτος συναισθηματικά. Όλα, ο δρόμος, η φύση, ο ωκεανός, ήταν ένα μοναδικό τοπίο, πραγματικά απόλαυσα. Το μόνο παράπονο που θα μπορούσα να έχω είναι ότι είχαμε λίγο παραπάνω κίνηση από όσο θα θέλαμε και ότι το οδόστρωμο σε κάποια σημεία είχε περισσότερες λακκούβες και δεν μας άφηνε να απολαύσουμε και να ανοίξουμε τον γκάζι όπως θα θέλαμε. Παρ' όλα αυτά ήταν μια ακόμα υπέροχη μέρα και με αυτό σας αφήνω μέχρι την επόμενη φορά και τα λέμε σύντομα.